Καλησπέρα παιδιά, The Editor Studio εδώ και σήμερα έχουμε ένα unboxing που μας ήρθε σήμερα από το κατάστημα του Κοτσόβολου, την IP κάμερα με την ονομασία Tapo Security. Λοιπόν, η συγκεκριμένη κάμερα μπορούμε να την τοποθετήσουμε σε κάποιο χώρο του σπιτιού μας και όπου και αν βρισκόμαστε μπορούμε να ελέγχουμε τα πάντα. Μπορούμε να βλέπουμε εκείνη την ώρα live μέσα από το smart τηλέφωνο μας τι γίνεται στο χώρο που την έχουμε. Λοιπόν, εγώ την έχω ανοίξει. Αυτή εδώ είναι η κάμερα, από ό,τι βλέπετε το κουτάκι. Αυτή εδώ η κάμερα να φαίνεται. Λοιπόν, μέσα στο κουτάκι περιέχει τον τροφοδοτικό της, το ρεύμα της, αυτό εδώ, και περιέχει και τη βάση την οποία αν θέλουμε να τη στηρίξουμε πάνω στον τοίχο, όπου θέλουμε εμείς, κάπου ψηλά τέλος πάντων, να βιδώνεται με τις βιδούλες, τα ούπα που έχει, και έχετε ανάλυση από ψηλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι περιέχει αυτή η κάμερα, τι χαρακτηριστικά έχει. Η ανάλυση της που έχει βίντεο είναι 1920x1080. Ο φακός είναι περιστραφόμενος 360 μοιρών. Δεν διαθέτει κάποιο zoom, ψηφιακό zoom που έχει. Συνδέεται με το router του σπιτιού μας κανονικά, Wi-Fi ασύρματα, στα 2,4 είναι, 2,4 GHz. Είναι μια πάρα πολύ καλή κάμερα για τα λεφτά της, πάρα πολύ καλή, αξίζει. Είναι αντίστοιχη της Xiaomi, ό,τι βλέπετε, δηλαδή η Xiaomi έχει περισσότερα, είναι πιο ακριβή και έχουν πάνω κάτω τα ίδια σε σχέση με αυτήν εδώ. Στην ουσία τι γίνεται, κατεβάζει την εφαρμογή, που η εφαρμογή της είναι η Tapo, έτσι λέγεται, Tapo, μπορείτε να το βρείτε μέσα στο Play Store. Και πάμε λοιπόν να δούμε τι ανάλυση έχει και πώς γράφει. Λοιπόν παιδιά, εδώ είμαστε μέσα στην εφαρμογή της κάμερας. Από ό,τι βλέπετε εγώ έχω βάλει, έχει τη δυνατότητα να γράψεις ποια κάμερα είναι, δηλαδή αν στην ουσία έχεις άλλη μία ή άλλες δύο ή άλλες τρεις κάμερες, μπορείς να γράψεις που βρίσκεται η κάθε μία και πού είναι βασικά, σε ποιο εξωτερικό χώρο ή εσωτερικό. Εγώ αυτή τη στιγμή θα μπει αργότερα στην αυλή έξω, γι' αυτό έχω βάλει το μπαλκόνι. Βέβαια δεν είναι εξωτερικού χώρου, είναι εσωτερικού χώρου, αλλά εκεί που θα μπει σε μένα δεν θα έχω κάποιο πρόβλημα. Αν δεν την παίρνει δηλαδή η βροχή, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Οπότε πάμε να δούμε πώς γράφει. Όπως βλέπετε εδώ. Σε πλήρη οθόνη. Βέβαια αυτή τη στιγμή εγώ έχω ένα πρόβλημα με το ίντερνετ, γι' αυτό βλέπετε λίγο κολλάει. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Μπορείτε να μιλήσετε και να σας ακούσει κανονικά.
Υπάρχει ο συναγερμός που μπορεί να, όταν διανυχνεύσει κάποια κίνηση, να αρχίσει και να χτυπάει. Να σας χτυπάει ειδοποίηση στο κινητό. Επίσης, όταν ανιχνεύει πάλι κίνηση, σας έρχεται μια ειδοποίηση μέσα στο κινητό, καλή ώρα, εδώ πάνω στο φάκελο, που σας γράφει ακριβώς τι ώρα είναι ανίχνευση και τι είδε. Παίρνει κάρτα SD, η οποία κάρτα SD είναι μέχρι 32 GB από όσο θυμάμαι. Μπορείτε βέβαια να αποθηκεύετε και μέσα στο κινητό σας τα βιντεάκια που μπορείτε να τραβήξετε. Αποθηκεύονται και μέσα στο κινητό και μπορείτε να τα κατεβάσετε στη συσκευή σας. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να βάλετε μέσα μια κάρτα SD και είστε καλυμμένοι. Δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Βλέπετε πάνω κάτω, να σας δείξω και λίγο το εδώ στο δωμάτιο. Έχει πάρα πολύ καλή ανάλυση. Τώρα βέβαια μπορείτε να ακούτε τη φωνή μου 2 φορές, αλλά επειδή είναι από το και από την κάμερα και από το κινητό, αυτή τη στιγμή ακούγομαι 2 φορές. Καθαρή εικόνα. Να δω λίγο και την νυχτερινή λήψη, αν μπορώ να σας δείξω. Λοιπόν, τώρα μπήκε στη νυχτερινή λήψη η κάμερα. Πάμε άλλη μια στροφή. Και το βράδυ, παιδιά, έχει πάρα πολύ καλή ανάλυση. Πάρα πολύ καλή ανάλυση. Και για εσωτερικό και για εξωτερικό βέβαια χώρο, έτσι. Αυτά λοιπόν. Παιδιά, αυτή ήταν η κάμερα IP της Tapo. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe και θα ξαναλέμε στο επόμενο βίντεο.